Τώρα, Μάλιστα. σε ό,τι αφορά τη δήλωση την οποία έγινε στο ΝΑΤΟ, διαβάζοντας τον αμερικάνικο τύπο, αρχίζουμε πλέον η Δύση και αντιλαμβάνεται αυτό το οποίο κάποιοι άλλοι το λέγανε τόσο καιρό και δεν γινόταν αντιληπτό. Ότι η μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη δεν μπορεί να ιτηθεί. Δεν μπορεί να ιτηθεί διότι έχει και το τελευταίο λόγο σε ό,τι αφορά δηλαδή τη χρήση πυρηνικών. Και δεν υπάρχει στην ιστορία τέτοιο παράδειγμα που να ιτάται μια πυρηνική δύναμη. Ήδη στην αμερικανική πολιτική, στους σχεδιαστές της αμερικανικής πολιτικής έχουν πλέον καταλάβει ότι αυτός ο σχεδιασμός το οποίο είχαν εξασθένηση της Ρωσίας για να ασχοληθούμε μετά με την Κίνα, αυτός ήταν ο σχεδιασμός και παράλληλα επειδή φτάσαμε στην κατάσταση να είχαμε το double containment, τη διπλή ανάσχεση. Επειδή λοιπόν βλέπουν ότι δεν βγαίνουν τα σχέδια, να το πω λίγο απλά, όπως είπε ο πρόεδρος του Μεξικού, εμείς βάζουμε τα όπλα και αυτοί βάζουν τα φέρετρα. Δηλαδή η πρόξη πάει η Ουκρανία για να εξυπηρετήσει τις αμερικανικές επιδιώξεις. Βλέπουν λοιπόν τώρα ότι δεν τους βγαίνει αυτό το σχέδιο. Και σιγά σιγά αρχίζουν να ετοιμάζουν το έδαφος για, ας το πούμε, για ένα τερματισμό του πολέμου χωρίς να χρεωθεί στους Αμερικάνους. Δηλαδή η Αμερική δεν μπορεί να δεχτεί μια νέα ταπείνωση όπως έγινε στο Αφγανιστάν. Διότι η αποχώρηση στο Αφγανιστάν στρατιωτικά ήταν μια πανολεθρία των Αμερικανών και εγώ εκπλήσωμαι πως έγινε έτσι, διότι έχω εκπαιδευτεί στην Αμερική και δεν μπορώ να αντιληφθώ, ενώ έχουν τόσα πολύ καλά στρατιωτικά μυαλά, πώς το κάνανε τόσο χάλια. Εν πάση περιπτώσει, εδώ αυτό εγώ βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζεται να προετοιμάζεται, ας πούμε, ο έντιμος εντός εισαγωγικών συμβιβασμός, όπου να μην φαίνεται ότι χάσανε η Δύση και η Αμερική, το ΝΑΤΟ να το πούμε έτσι. Το θέμα είναι ότι η Ουκρανία με αυτή την απίστευτη βοήθεια που προσέφερε η Δύση, μοναδική στην παγκόσμια ιστορία, το ποσό είναι κοντά στα 150 δισεκατομμύρια, συμπεριλαμβάνουν το πάνω και οικονομική και στρατιωτική βοήθεια. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό στην ιστορία της ανθρωπότητας. Αυτή η βοήθεια, και σας είπα, δεν είναι τόσο ότι έγινε εισβολή σε μια χώρα. Και στην Κύπρο έγινε. Το 1 χιλιοστό να βοηθούσαν την Κύπρο δεν θα ήταν η κατάσταση όπως είναι σήμερα. Φαίνεται ότι οι Ουκρανοί αντελήφθησαν, βέβαια το μήνυμα το πήραν στη σύνοδο στο Βίλνιους, όπου λέει νικήστε τη Ρωσία πρώτα και ελάτε να μπείτε στο ΝΑΤΟ. Αυτό είναι αδύνατο. Δεν μπορεί να συμβεί. Ο κ. Ποντόλιακ θα έλεγα ότι είναι ακραίος στις δηλώσεις του. Είναι ένας σαν το Μεντβέντεφ της Ρωσίας. Έχει ακραίες θέσεις. Αλλά σιγά σιγά βλέπουμε ότι και μέσα στην Ουκρανία, αν διαβάσετε τα μηνύματα που έρχονται, ξέρω εγώ, στο Telegram κλπ. Υπάρχει δυσφορία μέσα στην ίδια την Ουκρανία. Μάλιστα. Υπάρχει διαφθορά, διότι πάρα πολλοί με $5.000 αποφεύγουν τη στράτευση και γενικώς, σύμφωνα με το διεθνή τύπο, το εξυλαστήριο θύμα φαίνεται να είναι ο Ζελένσκι όταν αποφασιστεί από τη Δύση ότι πρέπει να τελειώνουμε αυτή την κατάσταση. Η εκτίμησή μου είναι ότι είναι ένας τακτικισμός της Τουρκίας. Αυτή την περίοδο την βολεύει η ηρεμία και μια κατάσταση επαφών με την Ελλάδα για πολλούς λόγους, οικονομικούς, στρατιωτικούς, γεωπολιτικούς και ούτω καθεξής. Αν δείτε πού έχει πάει το γεωτρύπανο, το οποίο το γεωτρύπανο τρυπάει, έτσι, δεν είναι ερευνητικό σκάφος που πηγαίνω έρχεται, είναι ακριβώς εκεί στη μύτη που κάνει η δυνητική ΑΟΣ της Ελλάδος, η δυνητική ΑΟΣ της Τουρκίας και η ΑΟΣ της Κύπρου ήδη διακηρυγμένη. Εκτιμώ ότι θα είναι το γεωτρύπανο ένας μοχλός πίεσης προς την Ελλάδα εν μέρει, αλλά περισσότερο προς την Δύση, προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι εγώ να κάνω αυτά τα οποία συμφωνήσαμε και περιμένω τα αποτελέσματα. Ποια είναι τα αποτελέσματα? Να πάρει τα F-16, να πάρει τα δάνεια για την ανοικοδόμηση κλπ. Άρα λοιπόν θα χρειάζεται και τη Δύση και την Αμερική χρειάζεται στην παρούσα φάση, διότι είδαμε και με τη Ρωσία κάπου τα πράγματα δεν είναι καλά. Οι Ρώσοι βομβαρδίσαν ένα εργοστάσιο που κατασκευαζόταν κινητήρες για τα drones της Τουρκίας στην Ουκρανία. Γιατί? Διότι υπήρχαν κάποιες κινήσεις της Άγκυρας οι οποίες δεν ήταν αποδεκτές από τη Ρωσία, υποτίθεται σαν σύμμαχοι που είναι. Μια λυκοφιλία είναι εκεί και ένας γάμος εξ ανάγκης θα έλεγα.